Bismillahirrahmanirrahim. Metarakis velchiosis στο πλαίσιο εποχικές εργασίας για πολίτες τρίτων χώρων επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία εκδόσης, θεωρήσεις και άδεια παραμονής για εποχικούς εργάτες γης. Τις διατάξεις αρμοδιότητας του Υπουργείου Μετανάστευσης και Άσυλου, οι οποίες έχουν περιληφθεί στο πολυνομοσχέδιο που συζητείται στην αρμόδια κοινοβουλευτική επιτροπή. Παρουσιάζει νωρίτερα σήμερα ο Νότης Μεταράκης, όπως ειδικότερα αναφέρει ο Υπουργός Μετανάστευσης και Άσυλου. Με τις προτουμένες διατάξεις επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία εκδόσης, θεωρήσεις και άδειας παραμονής για εποχικούς εργάτες γης που με επιτυχία και με χρήση ψηφιακές πλατφόρμες εφαρμόστηκε στο 2021 για να καλυφθούν ανάγκες εργατικού δυναμικού που παρατηρούνται λόγω των αυξημένων καλλιεργητικών ανάγκων. Εισάγονται ρυθμίσεις για το πλαίσιο της εποχικής εργασίας με την τροποποίηση του άρθρου 13 του Κώδικα Μετανάστευσης, καθώς και με βελτιώσεις στην εισαγωγή του νέου τύπου άδεια παραμονής πολίτων τρίτων χώρων για την παροχή εποχικής εργασίας σε συνέχεια ρυθμίσεων που θεσπίστηκαν με το Β 4825-2021. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Μηταράκης, βελτιώσεις στο πλαίσιο εποχικής εργασίας για πολίτες τρίτων χωρών. Επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία έκδοσης, θεώρησης και άδειας παραμονής για εποχικούς εργάτες γης της διατάξεις αρμοδιότητας του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου, οι οποίες έχουν περιληφθεί στο πολυνομοσχέδιο που συζητείται στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή, παρουσίασε νωρίτερα σήμερα ο Νότης Μηταράκης. Όπως ειδικότερα ανέφερε ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου, με τις προωθούμενες διατάξεις επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία έκδοσης, θεώρησης και άδειας παραμονής για εποχικούς εργάτες γης, που με επιτυχία και με χρήση ψηφιακής πλατφόρμας εφαρμόστηκε το 2021, για να καλυφθούν ανάγκες εργατικού δυναμικού που παρατηρούνται λόγω των αυξημένων καλλιεργητικών αναγκών. Εισάγονται ρυθμίσεις για το πλαίσιο της εποχικής εργασίας, με την τροποποίηση του άρθρου 13 του Κώδικα Μετανάστευσης, καθώς και με βελτιώσεις στην εισαγωγή του νέου τύπου άδειας παραμονής πολιτών τρίτων χωρών, για την παροχή εποχικής εργασίας σε συνέχεια ρυθμίσεων που θεσπίστηκαν με τον νη. 4.825 δισχιλιοστά 20. Μηταράκης, βελτιώσεις στο πλαίσιο εποχικής εργασίας για πολίτες τρίτων χωρών. Επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία έκδοσης, θεώρησης και άδειας παραμονής για εποχικούς εργάτες γης της διατάξεις αρμοδιότητας του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου, οι οποίες έχουν περιληφθεί στο πολυνομοσχέδιο που συζητείται στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή, παρουσίασε νωρίτερα σήμερα ο Νότης Μηταράκης. Όπως ειδικότερα ανέφερε ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου, με τις προωθούμενες διατάξεις επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία έκδοσης, θεώρησης και άδειας παραμονής για εποχικούς εργάτες γης, που με επιτυχία και με χρήση ψηφιακής πλατφόρμας εφαρμόστηκε το 2021, για να καλυφθούν ανάγκες εργατικού δυναμικού που παρατηρούνται λόγω των αυξημένων καλλιεργητικών αναγκών. Εισάγονται ρυθμίσεις για το πλαίσιο της εποχικής εργασίας, με την τροποποίηση του άρθρου 13 του Κώδικα Μετανάστευσης, καθώς και με βελτιώσεις στην εισαγωγή του νέου τύπου άδειας παραμονής πολιτών τρίτων χωρών, για την παροχή εποχικής εργασίας σε συνέχεια ρυθμίσεων που θεσπίστηκαν με τον νη. 4.825 δισχιλιοστά 20. Μηταράκης, βελτιώσεις στο πλαίσιο εποχικής εργασίας για πολίτες τρίτων χωρών. Επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία έκδοσης, θεώρησης και άδειας παραμονής για εποχικούς εργάτες γης της διατάξεις αρμοδιότητας του Υπουργείου Μετανάστευσης και Ασύλου, οι οποίες έχουν περιληφθεί στο πολυνομοσχέδιο που συζητείται στην αρμόδια Κοινοβουλευτική Επιτροπή, παρουσίασε νωρίτερα σήμερα ο Νότης Μηταράκης. Όπως ειδικότερα ανέφερε ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου, με τις προωθούμενες διατάξεις επανέρχεται η έκτακτη διαδικασία έκδοσης, θεώρησης και άδειας παραμονής για εποχικούς εργάτες γης, που με επιτυχία και με χρήση ψηφιακής πλατφόρμας εφαρμόστηκε το 2021, για να καλυφθούν ανάγκες εργατικού δυναμικού που παρατηρούνται λόγω των αυξημένων καλλιεργητικών αναγκών. Εισάγονται ρυθμίσεις για το πλαίσιο της εποχικής εργασίας, με την τροποποίηση του άρθρου 13 του Κώδικα Μετανάστευσης, καθώς και με βελτιώσεις στην εισαγωγή του νέου τύπου άδειας παραμονής πολιτών τρίτων χωρών, για την παροχή εποχικής εργασίας σε συνέχεια ρυθμίσεων που θεσπίστηκαν με τον νη. 4.825 δισχιλιοστά 20.